Pardon me. My head hurts so much. Do you have any coffee? Any milk? Any bathroom? A giant bathroom. Ugh. It's not enough for this many bodies. I hate myself. Συγχαρητήρια που φτάσατε στο μπάνιο. Είμαι εγώ η Θοδώρα, το τζίνι αυτών των χωρών. Όλες οι αμαρτίες σας έχουν πλέον ξεχαστεί. Ανεβείτε στην τουαλέτα του κος και σκουπίστε τις ενοχές από το πρόσωπό σας, αγαπημένε αγγελέ. Περίμενε ένα, στάσου, είσαι ασυγχωριστός. Η δουλειά μου εδώ τερματίστηκε. Don't you dare hang up that phone! Θα παραδεχτώ ότι θαυμάζω το αφελές κουράγιο σου. Θα σου χαρίσω μια φιλοδοξία, εντάξει, τίποτα περισσότερο. Τι επιδιώκεις, τι είδους ζωή θέλεις να ζήσεις, πες μου τις φιλοδοξίες σου. Καμία τιμωρία, ακριβώς όπως κανείς δεν χρειάζεται να τιμωρηθεί επειδή γεννήθηκε, εκτός από εσένα φυσικά. Δεν μπορείς να επιδιώκεις περισσότερα από όσα είσαι ικανός. Δεν μπορείς να αλλάξεις τη φυσική τάξη των πραγμάτων. Όχι. Dear Genie, your boss is our target today, but the smoke is in the way of our business. Would you kindly get rid of it at once? Τι ακριβώς είναι αυτό για έναν στόχο? Γνωρίζεις καν τα συστατικά αυτής της λεκτικής σαλάτας?
Το μυαλό σου φαίνεται να έρχεται σε σύγκρουση με τα γράμματα που φτύνει. Οι ανησυχίες και οι φόβοι θα προδώσουν μόνο τους αλήθινους σου στόχους. Μέσα σε αυτό το πηγάδι θα βρεις τη ρίζα του πόνου σου, την ίδια την πηγή αυτού του καπνού. Προχώρα. Είναι το σωστό μέρος και το σωστό φαγητό.